Καλησπέρα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον εκδοτικό μου οίκο Άμμονα, καθώς και τους Ορφέα Τσακρίδη, Αναστασία Σκρινή, Βίκη Πανταζή και Καλυψό Κολιάρδου για την πολύτιμη βοήθειά τους στο παρόν πόνημα. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και όλους εσάς που παρευρίσκεστε εδώ σήμερα. Κάποιοι ήρθαν από πολύ μακριά και αυτό είναι ιδιαίτερη τιμή μου. Ο χρόνος σας είναι πολύτιμος. Ο χρόνος είναι το σημαντικότερο στοιχείο της ανθρώπινης υπόστασης. Κάποιοι το αντιλαμβάνονται, κάποιοι όχι. Κάποιοι λειτουργούν μέσα στον χρόνο με πάθος, κάποιοι είναι απαθείς. Ο χρόνος από τη στιγμή που βλέπουμε το πρώτο φως της ύπαρξής μας συνθλίβει. Το θέμα είναι τι στάση έχουμε εμείς απέναντί του, τι φρόνημα, τι χαρακτήρα. Η μεταστροφή του χρόνου αυτού που μας συνθλίβει λέγεται κατ' εμέ αφύπνιση συνείδησης ή μέριμνα ζωής και θανάτου. Αρχικά θα ήθελα να κάνω μια μικρή ιστορική αναδρομή στα βιβλία που έχουν εκδοθεί για να φτάσουμε στο σημερινό μας θέμα που είναι το «Αποσκότησόν με». Πρώτο βιβλίο που εκδόθηκε με τον Άμμονα είναι «Τα παλικάρια της Οροκόστενας». Η λέξη παλικάρια βγαίνει από το ρήμα Πάλωμε εξού και Αθηνά Παλάδα. Η δε Ψωροκόστενα, που χλευαστικά λένε την πατρίδα μας στα ανθελληνικά ΜΜΕ, είναι μια υπέρτατη ηρωίδα και είναι τιμή μας να λέμε την πατρίδα μας Ψωροκόστενα. Είναι ένα βιβλίο για το έπος του 1821 με επίκεντρο τις ηρωικές πράξεις ανδρών και γυναικών. Τονίζω γυναικών γιατί πάρα πολλές φορές οι γυναίκες έπραξαν πολύ πιο ηρωικά από τους άντρες. Με θυσίες, πάθη και λάθη. Αλήθειες που μας κάνουν και πονάνε, αλλά και αλήθειες που μας κάνουν υπερήφανους. Δεύτερο βιβλίο είναι και σημαντικό. Είναι η διαλεκτική ερώτας και θανάτου. Από τον Ηράκλειτο έως το Λιαντίνι. Το έργο καταπιάνεται με 5 μορφές που υπήρξαν για μένα σταθμός. Πρώτος ο Ηράκλειτος, ο στοχαστής του παροχημένου μέλλοντος. Με τον Εφέσιο για μένα ξεκινάει η σκέψη και με τους προσοκρατικούς τερματίζει ο ανθρώπινος νους. Δεύτερη προσωπικότητα είναι ο Φρεντερίκος Νίτσε. Ένας κομίτης που έπεσε πάνω στο αγέλαο πλήθος και έκανε σεισμό. Απόγονος του Ηράκλειτου. Διονυσιακός. Το 1889 στο Τωρίνο είδε να μαστιγώνουν ένα άλογο επειδή εξαντλημένο δεν μπορούσε άλλο να ασύρει το κάρο του. Εκείνος, συντετριμμένος, κατεβαίνει από το δωμάτιο, το παίρνει αγκαλιά, κλαίει και του ζητάει συγγνώμη για όλα αυτά που του έχουν κάνει οι άνθρωποι. Από τότε ξεκίνησε η κατάρρευση αυτού του βαθινού. Τρίτη προσωπικότητα είναι ο Περικλής Γιαννόπουλος. Ένας μεγάλος αρχαιοελληνιστής, ένας ελληνολάτρης, ένας εραστής του κάλους και του αττικού τοπίου. Τέταρτη προσωπικότητα είναι ο ηρωικός Ιωάννης Ικουτρής. Ο μεγαλύτερος Έλλην φιλόλογος, κατ' εμέ. Εκείνος που μετά τον Κοραή παρήγαγε ελληνοκεντρικό πολιτισμό. Ναι, κάποτε οι Έλληνες παρήγαγαν ελληνοκεντρικό πολιτισμό, φίλοι ακροατές. Λέει ο Σικουτρής σε ένα απόφθαγμά του. Οι δύο πιο δυνατοί δεσμοί που πρέπει να έχει ο άνθρωπος από τη στιγμή που έρχεται στον κόσμο είναι η γενέθλια γη και η απογονή του. Όλα μου τα βιβλία είναι αφιερωμένα στους δύο μου απογόνους, τον Έκτορα και τον Ορφέα, τους δωρικούς μου κύονες που τους λέω χαρακτηριστικά. Εκείνοι με εξανθρωπίσανε. Τους χρωστάω, δεν μου χρωστάνε τίποτα. Τους ανήκω, δεν μου ανήκει τίποτα. Και πέμπτος και τελευταίος είναι ο καθηγητής φιλοσοφίας Δημήτρης Λιαντίνης. Η ιδιαιτερότητα αυτού του βιβλίου και αυτού του κεφαλαίου είναι ότι είναι γραμμένο εξ ολοκλήρου στο σήμα Λιαντίνη, στον τόπο που αποφάσισε να τερματίσει την πορεία του ο καθηγητής φιλοσοφίας, στα 2.300 μέτρα, στον Τάγετο. Θέλω να τονίσω ότι το 1998 στον Τάγετο δεν πέθανε ένας άνθρωπος παράφρον του εναντίον. Στον Τάγετο αποφάσισε αυτοβούλος μια προσωπικότητα να τερματίσει την πορεία της. Παράφρον και αυτόχειρας για μένα είναι ο δυτικός κόσμος που περνάει τη ζωή του μπροστά από την τηλεόραση. Επίσης θα ήθελα να σε επικοινωνήσω ότι τον τελευταίο καιρό έχω καταπιαστεί με ένα έργο που θα έχει τίτλο «Η φιλοσοφία του Ελίτη και η ποιητική του Λιαντίνη». Γιατί ο Ελίτης και ο Λιαντίνης? Πρώτον, στη διαλεκτική έρωτα και θανάτου κλείνω το κεφάλαιο του Λιαντίνη με ένα ποίημα του Ελίτη. Δεύτερον, γιατί με εντυπωσιάζει τρομερά πώς μπόρεσε ένας υπέρβλητος ποιητής να χωρέσει αυτό το τεράστιο πνεύμα του μέσα σε μια τόσο μικρή κάμαρα που ήταν το γραφείο του. Μιλάμε για ένα δωρικό μεγαλείο. Και πώς ένας στοχαστής ζωής και θανάτου φτάνει στην αποτρόπαια πράξη να εκτελέσει τον ίδιο του τον εαυτό.
Και οι δύο με αγγίζουν στη θέμελα. Και κυρίως αυτό. Η θάλασσα και το βουνό, για τον Ελίδη και για τον Λιαντίνη, δεν είναι απλά τοπία. Δεν είναι απλές γεωγραφικές τοποθεσίες, αλλά είναι κάτροπτα αιωνιότητας. Θα ήθελα να σας διαβάσω ένα απόφθεγμα από αυτό το έργο. Ένας ποιητής κινείται εκεί που τελειώνει ο άνθρωπος και ξεκινάει το ιερό. Ένας στοχαστής κινείται εκεί που τελειώνει το ιερό και ξεκινάει ένας άνθρωπος. Πάμε τώρα στο θέμα μας, το αποσκότισόν με. Στο εξώφυλλο είναι ο Διογέννης ο κοινικός μέσα στο πιθάρι του. Ένας άνθρωπος που είχε αδιαφορία για τις τιμές της πόλης, του όχλου, ένας αυτάρκης, ένας άνθρωπος εναρμονισμένος με το φυσικό περιβάλλον, με μόνη την περιουσία αυτό το πιθάρι που ζούσε και ένα πανοφόρι. Ο τίτλος «Αποσκότισό με» είναι μια μεγάλη φράση που έδωσε στο Μέγα Αλέξανδρο. Είχε πάει ο Μέγας Αλέξανδρος και είχε επισκεφτεί την Κόρινθο και είχε πει ότι θέλει να γνωρίσει το Διογέννη τον κοινικό. Στέλνει έναν υπασπιστή, πάει ο υπασπιστής στο Διογέννη, του λέει: Διογέννη, θέλει να σε δει ο Μέγας Αλέξανδρος. Λέει ο Διογέννης: ας έρθει εδώ. Πάει την επόμενη ο Μέγας Αλέξανδρος, στέκει μπροστά από το πιθάρι, του κάνει και σκιά. Του λέει: Διογέννη, είμαι ο Μέγας Αλέξανδρος. Του λέει ο Διογέννης: και εγώ είμαι ο Διογέννης. Τι θες από μένα, του λέει ο Μέγας Στρατηλάτης. Και έρχεται η απάντηση καταπέλτης: αποσκότισόν με. Η οποία για μένα έχει δύο ερμηνείες. Η μία κάνε στην άκρη γιατί μου κρύβει το φως του ήλιου, και η άλλη, η φιλοσοφική βαθιά, βγάλε με από τα σκοτάδια της ύπαρξής μου στο φως. Ένα άλλο γεγονός είναι ο Διογέννης με το φανάρι. Βρίσκεται στην αγορά της αρχαίας Αθήνας, έχει βγει μέρα μεσημέρι με ένα φανάρι αναμένο και φώναζε «Αναζητώ έναν άνθρωπο». Ήταν μέσα σε ένα πλήθος και αναζητούσε έναν άνθρωπο. Γιατί ο στοχαστής είναι ένας αναζητητής ανθρώπου. Ο κινησμός στηρίχθηκε στο ότι η σοφία είναι θέμα κυρίως δράσης. Πρώτος Αντισθένης δίδαξε ότι η ζωή άγεται σύμφωνα με τους νόμους της φύσης και όχι με τις ανθρώπινες συμβάσεις. Ο κινησμός του Διογέννη υπήρξε η μεγαλύτερη αντίφαση στην αθηναϊκή αγορά. Απτή απόδειξη ότι την κοινική αλήθεια δεν την αντέχει ο άνθρωπος. Το βιβλίο χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο με σύγχρονα θέματα, Νίτσε, Τολστόι, Καβάφης, Ντοστογεύσκι, Καριωτάκης, Παπαδιαμάντης, Καβαδίας, Δραγούμης, Βίκενστάιν και Σολομός. Ζητήματα φιλοσοφικού, ποιητικού και πολιτικού χαρακτήρα. Το δεύτερο μέρος έχει θέματα αρχαιογνωσίας σε συνδυασμό με κάποιες σύγχρονες μορφές, με κάποιους σύγχρονους στοχαστές. Ηράκλειτος και Αττική τραγωδία, Έρωτας και άπειρο, ο αγών και ο πόλεμος στον Όμηρο, Πίνδαρος και Μάρτιν Χάιντεγκερ, ο μύθος του Περσέα και Μάρτιν Χάιντεγκερ, η έννοια της αδιαλαξίας, η φιλία του Αριστοτέλη και η ανυπαρξία του Σοκράτη και του Λιαντίνη είναι μερικά από τα θέματα. Θα σταθώ σε ένα ζήτημα που θίγεται στο βιβλίο, τον μηδενισμό κάθε αξίας από τη σημερινή εποχή. Οικογένεια, φύση, πατρίδα, τέχνη, φιλοσοφία, έρωτας, έθνος, υγεία, ομορφιά και ηρωισμός. Όλα αυτά είναι αξίες που είτε μηδενίζονται σήμερα, είτε διαστρεβλώνονται στο βωμό της τηλεθέασης, στο βωμό του κέρδους, της μαζοποίησης και κυρίως της άκρας ηλιθιότητας. Κάποια πράγματα, αγαπητοί ακροατές, δεν κοστολογούνται και δεν εξαγοράζονται. Εκεί που υπάρχει τέχνη, απουσιάζει το χυδαίο. Εκεί που απουσιάζει το χυδαίο, βασιλεύει ο έρωτας. Ο έρωτας για το κάλος. Οι Έλληνες στο δαιμόνιο έρωτα έθεσαν ως αντίβαρο στον Παντοκράτορ θάνατο. Οι Έλληνες στην Τρία έκαναν πόλεμο για το κάλος και τον έρωτα. Ο άνθρωπος που στοχάζεται τον θάνατο, δίχως να περιμένει επέκεινα, είναι αυτός που ανεβάζει τον άνθρωπο στα υψίπεδα του θανάτου, στα όρια του δηλαδή. Μια διάβια, μια συμφιλίωση με το φαινόμενο. Υπάρχεις τώρα, γιατί μετά μπορεί να μην υπάρχεις. Το να διαλογίσουμε το φαινόμενο του θανάτου, δίχως να περιμένεις καμία μεταθανάτια ζωή, είναι μια δυναμική στην αδυναμία και στο φόβο. Φόβος από το ρήμα φεύγομαι, που σημαίνει απομάκρυση, φυγή. Ξέρετε, πολιτισμός δεν είναι οικονομική ευμάρεια. Πολιτισμός είναι σωματοπνευματική ευημερία. Σκοπός της αγωγής είναι η δημιουργία ελεύθερων πολιτών. Όταν έχουμε πολιτεία, έχουμε και πολίτες οπλίτες.
και τότε έχουμε και πολιτισμό. Ο Αριστοτέλης στα πολιτικά του είχε δώσει τον ορισμό του πολίτη. Είναι αυτός που ξέρει να άρχει και να άρχεται. Δηλαδή αυτός που συμμετέχει στις νομοθετικές, δικαστικές και εκτελεστικές λειτουργίες. Ό,τι ισχύει τώρα, το ανάποδο. Σήμερα που εξουσιάζει το κράτος έχουμε υπόδουλους καταναλωτές που φυτοζωούν υπό το φόβο και το άγχος. Η διαφορά πολιτείας και κράτους είναι ότι η πρώτη πλάθει συνειδητούς πολίτες, ενώ το κράτος θέλει ασυνείδητους υπηκόους. Ελεύθερος πολίτης θα πει υπεύθυνη συνείδηση. Τα παιδιά, ας πούμε, να ξεκινούν το ταξίδι της ζωής με τη σοφία των δικών τους εμπειριών και όχι με κοινωνικούς και θρησκευτικούς χαλκάδες. Για όσους με ξέρουν, είμαι άθρησκος. Θεωρώ ότι οι θρησκείες καταστρέφουν τη σκέψη και πιστεύω ότι η μεγαλύτερη απόδειξη ότι δεν υπάρχει Θεός όπως θέλει να φαντάζεται ο άνθρωπος είναι οι ίδιες οι θρησκείες. Αν κάτι είναι ιερό, είναι η φύση, τα ζώα, τα βουνά, η σιωπή των δέντρων, το παιχνίδι των παιδιών. Ο Θεός είναι ένα προσωπείο του κόσμου. Το θέμα δεν είναι να σηκώσουμε αυτό το προσωπείο και να δούμε τι κρύβεται, αλλά να αποθεώσουμε την φύση και το δώρο της ζωής. Δυστυχώς ο άνθρωπος αδυνατεί να συλλαβεί την αντίφαση ότι η συνείδησή του είναι πεπερασμένη και ότι ο κόσμος είναι ένα σκατοδεδομένο. Η λέξη κόσμος βγήκε από το λέξη κόσμημα και τον όρισαν έτσι οι Πυθαγόροι. Αυτή η τραγική μας ελευθερία χρειάζεται αγωνιστικό υπόβαθρο. Δεν είναι τυχαίο ότι οι αρχαίοι Έλληνες διοργάνωναν τόσους αγώνες, αθλητικούς, ποιητικούς, μουσικούς. Η λέξη αγών δεν μεταφράζεται. Ο τραγικός άνθρωπος βρίσκεται ανάμεσα στις πληγάδες της κοσμικής του ελευθερίας και του πεπρωμένου του. Στήριγμα σε αυτή τη δύσκολη πορεία οι Έλληνες βρήκαν την απαράμιλη τέχνη τους. Εκεί συναντήθηκε το Απολλώνιο Φως και η Διονυσιακή Οδύνη και Ιδονή. Η τέχνη έμεσα με εικόνες θέτει το είναι στον άνθρωπο, ενώ η φιλοσοφία θέτει το είναι με τον λόγο στον άνθρωπο. Εκεί που οι άλλοι αποθεώνουν τους θεούς, οι Έλληνες αποθέωσαν το κάλος. Οι θεοί των Ελλήνων ήταν 6 άντρες και 6 γυναίκες. Και πάνω από αυτούς τους 12 θεούς εστίκει η ανάγκη με τις 3 μοίρες. Είναι αυτό το περίφημο που ο Ηράκλειτος, ότι κανένας θεός δεν δημιούργησε αυτόν τον κόσμο και αυτός ο κόσμος πάντα θα υπάρχει και πάντα υπήρχε, σαν αΐζον πυρ. Ακόμα και ο δημιουργός του Πλάτωνα είναι η λέξη δημιουργός αρχαιοελληνικά σημαίνει ο τεχνίτης. Ο δημιουργός λοιπόν του Πλάτωνα βρήκε 4 στοιχεία και έφτιαξε τον κόσμο σε ντύμεο. Αυτά τα 4 στοιχεία προϋπήρχαν εκείνου. Θέλω να σταθώ σε κάτι ακόμα σημαντικό. Είναι το ελληνικό ήθος, γιατί άλλο ήθος και άλλο ηθική. Με 3 παραδείγματα. Στη μάχη των Θερμοπυλών σώθηκε ένας Σπαρτιάτης. Επέστρεψε ζωντανός ο Αριστόδημος. Στην πόλη της Σπάρτης δεν τον δέχτηκαν ποτέ. Αυτή του η δύσκολη κατάσταση, αυτή του η ντροπή που τον ακολουθούσε στα σκιά, τον οδήγησε στην επόμενη μάχη των Πλατεών να πεθάνει πρώτος. Επόμενη μορφή από την ίδια μάχη, από τη μάχη των Θερμοπυλών, είναι ο Σπαρτιάτης Εύρητος. Ο Εύρητος είχε τυφλωθεί πάνω στη μάχη και ο Λεωνίδας τον είχε απ' έξω από το σημείο που συγκρούονταν με τους Πέρσες. Όταν έμαθε ότι είχαν περικυκλωθεί σύντροφοί του, ζήτησε από τους ήλωτές του να τον οδηγήσουν στο πεδίο, ώστε να πεθάνει μαζί τους ένδοξα. Και τέλος είναι ένας Ολυμπιονίκης, ο Αραχίωνας, αθλητής του Παγκράτιου, ενώ ήταν σε μια δύσκολη κατάσταση, εγκλωβισμένος από τη λαβή του αντιπάλου του και έτοιμος να εγκαταλείψει για να μην πνιγεί, άκουσε τα λόγια του προπονητή του που του είπε «Αραχίωνα, να μην εγκαταλείψεις», και πέθανε ένδοξα σαν Ολυμπιονίκης και να τα αφήσει στην Ολυμπία. Ο Αραχίωνας άκουσε τον προπονητή του και πέθανε και στεφανώθηκε νεκρός. Ο Άλμπερτ Γκαμί είχε πει ότι από όλες τις σκλαβιές η χειρότερη είναι η εσωτερική. Ο εξεγερμένος άνθρωπος είναι φορέας των αξιών και κατ' επέκταση και φορέας αξιών του κόσμου. Είμαστε ένα πολύ πολύ μικρό μέρος του όλου.
Εξεγέρουμε θα πει υπάρχω. Είναι ο σκεφτής δίχως Θεός. Είναι ο ήρωας που δεν λογαριάζει το χαμό του. Ο άνθρωπος δεν ήρθε στη ζωή για να είναι παθητικός δέχτης, αλλά ενεργός αποδέκτης. Θα ήθελα να σας διαβάσω από το βιβλίο 2 ορισμούς για το τι εστί Έλληνας. Είναι από το δεύτερο μέρος, το πρώτο κεφάλαιο. Ο πρώτος ορισμός είναι από τον Αισχύλο. Ο Αισχύλος, ο Ελευσίνιος μέτοχος στα μυστήρια, ήταν μέτοχος στα Ελευσίνια μυστήρια δηλαδή, πολέμησε στη μάχη του Μαραθώνα. Ο Αισχύλος όταν πέθανε ζήτησε στον τάφο του να γραφτεί μόνο ότι ήταν μαραθωνομάχος και όχι ποιητής, για να καταλάβετε τη σημαντικότητα του ηρωικού ιδεώδες για την αρχαιότητα. Καθώς και μαζί με τον αδελφό του τον Κυνέγυρο στην ναυμαχία της Σαλαμίνας. Ο δε Κυνέγυρος στην ναυμαχία της Σαλαμίνας κρατούσε με τα χέρια του ένα περσικό πλοίο για να μην διαφύγει. Οι Πέρσες του κόψαν τα χέρια. Προσπάθησε μετά με το στόμα. Ο Αισχύλος είχε μάθει την τέχνη του πολέμου με τον ευρύτερο όρο. Είχε μαθητεύσει δηλαδή στην πράξη. Στο αρχαιότερο σωζόμενο έργο της Αττικής τραγωδίας, τους Πέρσες, το 472 π. Ένα διαχρονικό ύμνο για την ελευθερία, ένα μήνυμα καταγωγής, ο μαραθωνομάχος Αισχύλος δεν γράφει ούτε μία λέξη μύθους, υπερηφρόνησης και υποτίμησης για τους βαρβαρούς Πέρσες. Μάλιστα την ύβρι του Ξέρξη την περιγράφει σαν παράνοια του ηγέτη που ξεπερνάει τα όρια. Αυτό είναι άκρος επίκαιρο τώρα, με τους τρελούς που έχουμε και πετάνε πυρηνικά και σκοτώνουν παιδιά. Ο Αισχύλος βάζει τη μητέρα του δεσπότη Ξέρξη να ρωτήσει ποιοι ήταν τέλος πάντων αυτοί οι Έλληνες. Η απάντηση έρχεται καταπέλτης για τον νέο Έλληνα ραγιά. Ούτινος δούλη και έκλειτε φωτός ουδέν υπήκοη. Δεν είναι δούλη μήτε υπήκοη σε κανέναν. Από τη μία έχουμε δηλαδή τα υλικά αγαθά, τους Πέρσες, και από την άλλη έχουμε την ελευθερία. Ένας ακόμη ορισμός του τι εστί Έλληνας έρχεται από τον καθηγητή Λιαντίνη. Ελληνικός θα πει ότι δέχεσαι την αλήθεια που έρχεται μέσα από τη φύση, όχι την αλήθεια που φτιάχνει το μυαλό των ανθρώπων, ότι ζει σύμφωνα με την ηθική της γνώσης και όχι την ηθική της ειδαιμονίας και των προσλήψεων, ότι θα αποθεώνεις την ομορφία, γιατί η ομορφία είναι δυνατή σαν το νου σου και φθαρτή σαν τη σάρκα. Και κυρίως αυτό, ότι αγαπάς τον άνθρωπο, πως αλλιώς ο άνθρωπος είναι το πιο τραγικό πλάσμα πάνω στο σύμπαν. Στην Αττική τραγωδία, για μένα το απόλυτο ψυχογράφημα, διαλέγονται τα 2 πιο ανθρώπινα αισθήματα, η τόλμη και ο φόβος. Δίχως το ένα δεν υπάρχει το άλλο. Τόλμη, το πρώτο βήμα της ανδρείας. Στην πεσημιστική φιλοσοφία της Αττικής τραγωδίας βρίσκουμε τη σοφία της ελληνικής φυλής που έζησε, πόνεσε και κυρίως έμαθε να πεθαίνει όρθια, δίχως αυταπάτες. Τέλος, θα ήθελα να κλείσω με ένα απόφθεγμα στους ανθρώπου που έζησε και δημιούργησε μέσα στο φως. Το μόνο πράγμα που παίρνει μαζί του πεθαίνοντας ο άνθρωπος είναι το μικρό εκείνο μέρος της περιουσίας του, που ίσα ίσα δεν ενδιαφέρει κανέναν άλλον. Κάτι λίγες αισθήσεις ή στιγμές, 2-3 νότες κυμάτων, ένα τραγούδι βαθύ ρυθμό, σαν βράχος μαύρος και το δάκρυ της μιας φοράς, το για πάντοτε. Οδυσσέας Ελίτης, τα δημόσια και ιδιωτικά. Σας ευχαριστώ.